ημέρα Πέμπτη είπαμε, Μάρτιος 06-03, έτος 2025. Ώρα Ελλάδος 19, ώρα Ελλάδος 20. Είμαστε πολύ καλά στην υγεία μας, είμαστε vegetarian, είμαστε vegan, είμαστε χορτοφάγοι. Καλό θα κάνουν οι Έλληνες οι καταναλωτές, καλό θα κάνουν οι Έλληνες οι βλάκες, κάνει πάρα πολύ αργά παραποτές από σήμερα. Ημέρα Πέμπτη είπαμε, Μάρτιος 06-03, έτος 2025, όλοι οι Έλληνες οι βλάκες, όλοι οι Έλληνες καταναλωτές θα γίνουν vegetarian, θα γίνουν vegan, θα γίνουν χορτοφάγοι. Δεν τρώμε κρέατα, δεν τρώμε γάλατα, δεν τρώμε τυριά. Ό,τι κρέατα έχετε, ό,τι γαλακτοκομικά έχετε στο κάδος απορριμμάτων. Οι κρεοπόδες γίζας δεν χρειάζεται να στεναχωρείτε, θα το κλείσει στο κατάστημά του και θα ανοίξει μανάβικο. Ζητούνται μανάβικα. Οι δε κτηνοτρόφοι είπαμε θα γίνουν αγρότες, ζητούνται νέοι αγρότες. Στα υπέρ του αγρότη, ο αγρότης θα πάει στο κτήμα 40, 50, 60 μέρες το χρόνο. Ο δε κτηνοτρόφος θα πρέπει να πηγαίνει κάθε μέρα στο κτήμα. Και τα χρήματα τους ξοδεύουν οι κτηνοτρόφοι για καύσιμα και εργάζονται 360 μέρες το χρόνο και καταστρέφουν την υγεία τους. Τα κρέατα βλάπτουν τώρα την υγεία σας, την τσέπη σας και την υγεία του ζώου. Δεν σας φταίει το κατσικάκι, ούτε το ανακοινώνοντα του Θεού. Αγαπάμε όλα τα όντα του Θεού. Κάθε θα κάνουν οι κτηνοτρόφοι, είπαμε, να γίνουν αγρότες. Θα δώσει η πρόεδρος Γερμανίας Άγγελα Μέρκελ σε όλους τους Έλληνες αγρότες δωρεάν καύσιμα για τα τρακτέρ τους, δωρεάν καύσιμα για τα φορτηγά τους, δωρεάν καύσιμα για τα αυτοκίνητά τους, δωρεάν καύσιμα για τα Mercedes τους. Θα δώσει η πρόεδρος Γερμανίας Άγγελα Μέρκελ σε όλους τους Έλληνες αγρότες δωρεάν εκατομμύρια ευρώ, χρήματα δωρεάν. Για όσους δεν έχουν πάει σχολείο, τα χρήματα δεν μεγαλώνουν στα δέντρα. Για όσους δεν έχουν πάει σχολείο, είτε δημοτικό, είτε γυμνάσιο, είτε λύκειο, τα χρήματα δεν μεγαλώνουν στα δέντρα. Τυπώνουμε στο τυπογραφείο εκατομμύρια ευρώ, τυπώνουμε στο τυπογραφείο εκατομμύρια ευρώ. Χρήματα δωρεάν. Ζητούνται νέοι αγρότες. Είπαμε θα δώσει η πρόεδρος Ελλήνων σε όλους τους νέους αγρότες από 40 στρέμματα γης. Ζητούνται νέοι αγρότες. Όσοι κάτοικοι Ελλάδος θέλουν να γίνουν νέοι αγρότες, καλό θα κάνουν να απευθυνθούν στο Υπουργείο. Θα δοθούν, είπαμε, σε όλους τους νέους αγρότες από 40 στρέμματα γης. Νέοι αγρότες θα φυτέψουν σικές, νέοι αγρότες θα φυτέψουν καρυδιές, νέοι αγρότες θα φυτέψουν φουντουκές. Ζητούνται νέοι αγρότες. Πάμε ερωτήσεις, είμαστε πολύ καλά στην υγεία μας, είμαστε vegetarian, είμαστε vegan, είμαστε χορτοφάοι, είμαστε στα Νέα Σελεύκια. Καλά είναι στα Νέα Σελεύκια, τους έχω πει πάρα πολλές φορές κάτοικοι Νέα Σελεύκια να μην ενοχλούν, όλη μέρα ενοχλούν. Εντάξει, δεν θα αυτοκτονώ, τους έχω πει δεν αυτοκτονώ, περιμένουν οι άνθρωποι να αυτοκτονήσουν. Πάλι η μέρα Τετάρτη, Μάρτιος 05-03 έτος 2025 αποπειράθηκαν τα Κλακουλένα Μελιζάνα, αποπειράθηκε τα Κλάκουλου Γιάννης, Μάκης, Σάκης, Θανάσης, Γιώργος Νίξ, αποπειράθηκαν Μελιζάνα. Καλό θα κάνουν και τα Κλακουλένα να μην κάνουν εγκλήματα κατά ζωής. Τα Κλάκουλου Γιάννης, Τσόχλανος τα Κλάκουλου Γιάννης διώκεται για 420 ανθρωποκτονίες. Τσόχλανος τα Κλάκουλου Γιάννης έχει δηλητηριάσει 420 κάτοικους οικογένειας. Τσόχλανος τα Κλάκουλου Γιάννης, ο Έχων έχει αγοράσει 40 πολυκατοικίες, θα πάει στο διάλογο Ζαγάρι, στο διάλογο εκεί πέρα Ζαγάρι. Να πάει να γαμηθεί το κολόπεδο, το Τσοχλάνι, όλη μέρα ενοχλεί. Τα Κλάκουλου Γιάννης, να πάει να γαμηθεί το Τσοχλάνι. Δεν λαμβάνω επιταγές, μην τους πιστεύετε. Δεν λαμβάνω έλαβαν 0 επιταγές. Δεν λαμβάνω επιταγές, δεν έχω λάβει ποτέ σε επιταγές. Τίποτα, 0 επιταγές. Μην τους πιστεύετε, δεν μου δίνουν εύρος. Τίποτα. Δώσαν έτος 2025 κάτοικοι Νέας Σελεύκιας, κάτοικοι Ιγουμαΐσης μαζί με τους τουρίστες, δώσαν total 0. Τίποτα. Δεν λαμβάνω ευρώ. Τίποτα. 0 ευρώ. Τίποτα. 0 επιταγές, 0 ευρώ. Τίποτα. Δεν έχω λάβει ποτέ σε επιταγές. Τίποτα. 50 χρόνια όλες οι επιταγές που στέλνουν όνομα Χάρης Αντώνου, τα χρήματα όλα τα καταχράζεται Τσόχλανος
Υπάλληλος Eurobank, τσόκαρο για να ακούγει κυρία. Υπάλληλος Eurobank, τσόκαρο για να ακούγει κυρία. Μαζί με τη μάνα της, 50 χρόνια κλέβουν όσες επιταγές του Χάρης Αντώνογλου. Έλαβα 0 επιταγές τίποτα. Δεν λαμβάνω επιταγές τίποτα εσύ. Πάμε ρωτήσεις. Καλά είναι, εντάξει, δεν πήγα στο Όρος Μαράφης. Σήμερα δεν πήγω κάθε μέρα στο Όρος Μαράφης. Τίποτα. Αν θέλουν να πάω στο Όρος Μαράφης, ας δώσουν ευουλάκια μα. Ας δώσουν ευουλάκια. Θες να πάω στο Όρος Μαράφης, ωραία, να βάζεις το χέρι στη τσέπη. Με 0 ευρώ δεν γίνεται αυτή τη δουλειά με 0 ευρώ. Να ανέβω το Όρος Μαράφης. Θα πρέπει να ξεκινήσω 8 η ώρα το πρωί, είτε 10 η ώρα το πρωί. Θα αναχωρήσω 10 η ώρα το πρωί από τα Νέα Συνέφκια, μέχρι να φτάσουμε το Όρος Μαράφης θα πάει 1 η ώρα, 2 η ώρα θα φτάσουμε στο Όρος Μαράφης. Μέχρι να κατέβω το Όρος Μαράφης, άστο Μάη, τίποτες Μάη, τίποτες. Αν πήγαινα για δουλειά στην οικοδομή, θα έπαιρνα και ημερομίσιο, θα μου δίνει το αφεντικό. Θα μου δίνει το αφεντικό ή το ημερομίσιο, δεν ξέρω πώς είναι το ημερομίσιο, 40 ευρώ, καλά είναι. Έχω καλύτερα πράγματα να κάνω, το ανεβαίνω το Όρος Μαράφης κάθε μέρα. Εντάξει, ανεβήκαμε το Όρος Μαράφης 72 φορές. Νέα Συνέφκια Όρος Μαράφης 11 χιλιόμετρα, Νέα Συνέφκια Όρος Μαράφης 72 φορές. Εκ των οποίων 3 φορές ανεβήκαμε το Όρος Μαράφης από 2 φορές. Και μία φορά ανεβήκαμε το Όρος Μαράφης, κάναμε και το γύρο του θανάτου. Το γύρο του θανάτου είναι ένα χρώμα από τα Νέα Συνέφκια, είπαμε, κάμπος Νέας Συνέφκιας, κάμπος Κεστρίνης, Μακριάλη Νέα Συνέφκια. Ή γύρω του θανάτου. Νέα Συνέφκια, Μαυρούδι, Καστρί, κάμπος Καστριού, κάμπος Κεστρίνης, Μακριάλη, Νέα Συνέφκια. Έχουμε κάνει το γύρο του θανάτου πάρα πολλές φορές, δεν ξέρω αριθμό, είναι πάνω από 60 φορές, 60-70 φορές. Δεν κάνω το γύρο του θανάτου γιατί έχουν γίνει πάρα πολύ ενοχλητικοί, πολλά αυτοκίνητα. Πολλά αυτοκίνητα. Και στο Όρος Μαράφης που ανεβαίνω, μη ρωτάς Μάη, πολλά αυτοκίνητα. Μη ρωτάς. Τα 2 αυτοκίνητα, θα δεις 2-3 αυτοκίνητα έχουν γίνει αυτό. Μη ρωτάς Μάη, αυτοκίνητα έχει γίνει αυτό, αοντομπάν έγινε εκεί στο Όρος Μαράφης, αοντομπάν έγινε, μη ρωτάς, πολλά αυτοκίνητα. Τι θέλουν, δεν ξέρω, σταματάνε, κορνάρουν και να σου πω, σε παρακάσιμο στην ησυχία μου, επίτροπο, σε παρακάσιμο στην ησυχία μου, γίνονται ενοχλητικοί. Σε μας κάνεις τώρα. Είμαι, λέει, ο τάδε, δεν έχω γνώριζα μας, ρε παιδί, λέω. Μα μου λέει, ρε, σε παράτε φύγει από εδώ πέρα, ζαγάρι. Ενδιαφέρονται για όσους ενδιαφέρονται για την υγεία του Χάρης Αντώνου, είπαμε να κατατεθούν ευουλάκια στο Ethnica Bank. Στον Πυραιός Bank δεν κατατεθήκαν ευουλάκια, τίποτε. Θα καταθέσει ο Γιάννης, ο Μάκης, Άκης 10 ευρώ να πάει στο διάλογο. Τουλάχιστον ας καταθέσουν ευουλάκια στο Ethnica Bank. Υπάρχει αριθμός σε τραπέζι Ethnica Bank. Όσοι ενδιαφέρονται για την υγεία του Χάρης, είπαμε να κατατεθούν ευουλάκια στο Ethnica Bank. Ναι, έχω λίγα ευουλάκια. Ο μισθός του Χάρης Αντώνου, είπαμε, είναι 338 ευουλάκια. Καλά είναι, είμαστε άρχοντες. Με 338 ευουλάκια άρχοντες μας. Πάμε. Ναι, σήμερα πήραμε πάρα πολλά τηλέφωνα. Αστυνομικά τμήματα. Αστυνομικά τμήμα Ιγουμεΐτσας, αστυνομικό τμήμα Κέρκυρας, αστυνομικό τμήμα Ιωάννα, αστυνομικό τμήμα Καστοριά, αστυνομικό τμήμα Φλόρινα, αστυνομικό τμήμα Τρίκαλα, αστυνομικό τμήμα Λάρισα, αστυνομικό τμήμα Κιλκής, αστυνομικό, πάρα πολλά αστυνομικά τμήματα. Αστυνομικό τμήμα Άρτα, αστυνομικό τμήμα Κέρκυρα, είπαμε, αστυνομικό τμήμα Άρτα, τι σημασία έχει, εντάξει, θα πάρουμε και συνάρτητα αστυνομικό τμήμα. Αστυνομικό τμήμα Πάτρα, πάρα πολλά αστυνομικά τμήματα στην Αθήνα. Πήραμε στα αστυνομικά τμήματα τους καταγγελία, μηνύσεις, έκανα πάρα πολλές μηνύσεις για τηλεφώνου στα αστυνομικά τμήματα, σε περίπου 20-40 αστυνομικά τμήματα της Ελλάδος. Μηνύσεις να συλλάβουν, καλό παιδί να βρίσκουμε όλη μέρα, να συλλάβουν τσόχλανο στο Μάους Άος, διώκεται για 9.000 ανθρωποκτονίες.
Πήραμε σήμερα σε περίπου 40 αστυνομικά τμήματα. Πήραμε αστυνομικό τμήμα Ιγουμενήσας, αστυνομικό τμήμα Κέρκυρας, αστυνομικό τμήμα Ιωάννα, αστυνομικό τμήμα Καστοριάς, αστυνομικό τμήμα Φλόρινας, αστυνομικό τμήμα Λάρισα, αστυνομικό τμήμα Τρίκαλα, αστυνομικό τμήμα Αλεξάνδρεια, αστυνομικά τμήματα Αθήνα, αστυνομικό τμήμα Πάτρα, σε πάρα πολλά αστυνομικά τμήματα. Πήραμε τηλέφωνο. Τηλέφωνο να συλλάβουν στο Μάο διώκεται για 9.000 ανθρωποκτονίες. Ώρα Ελλάδος, 8 ώρα Ελλάδος 20. Μόλις χτύπησε η καμπάνα της νέας. Μα τι θέλω αυτή την καμπάνα στα Νέα Σιλέφκια, ντάγκα, ντούγκα, ντάγκα, όλη μέρα ντάγκα, ντούγκα. Εγώ τους έχω πει να πάνε στο αστυνομικό τμήμα, να κάνουν μηνύσεις, να σταματήσει αυτή την καμπάνα όλη μέρα ντάγκα, ντούγκα, ντάγκα, ντούγκα, ντάγκα. Πάει στο διάλο, οι παπάς θα πάει στο διάλο. Κουφί είναι όλοι στα Νέα Σιλέφκια. Να μένεις τώρα. Τώρα εμείς είμαστε από την εκκλησία, είμαστε στα πόσα μέτρα. 200 μέτρα. Μείνω 240-260 μέτρα από την εκκλησία. Πώς δεν είναι 260 μέτρα. Και ντάγκα και ντούγκα και τα πάει στο διάλο. 240 μέτρα. Ακούείτε η εκκλησία. Με τις 10 η ώρα θα ξυπνήσει και τις 9 η ώρα. 9 φορές θα ξυπνήσει και τις 10 η ώρα. Πάει στο διάλο. Τα ζαγάρια, κάτοικοι Νέας Σιλέφκιας. Πάμε ρωτήσεις. Τα νέα της Ελλάδος. Τα νέα της Ελλάδος, θα βρείτε είναι 20 ώρα. Βλέπεις εδώ, φαίνεται. 20 ώρα. Για να δούμε εδώ πέρα. Να είστε, λέει, πιο προσεκτικός, λέει εδώ, τα νέα. News break. Να το εδώ είναι τα νέα. Να φαίνεται εδώ πέρα τα νέα. Να το. FBI, news break, FBI χωρίς σε σίγμα ιώτα. Να το. Αυτό είναι. Αυτό. Έχει και εδώ, Χάρη τον Αντώνο, να το, κριτική. Όχι. Όσο να φαίνεται κριτικές. News break, είναι κανάλι αυτό, ειδήσεις. News break. Καλό θα κάνουν οι Έλληνες, είπαμε, κάτοικοι Ελλάδος, να ζητήσουν ταμείο ενεργείας. Τα χρήματα είναι δωρεά, τα χρήματα δεν μεγαλώνουν στα δέντρα. Ας πάνε να ζητήσουν ταμείο ενεργείας. Καλό είναι να δοθούν σε όλους τους άνεργους, είπαμε, 338. Αυτό το 338 ας το κάνουν είτε 330 είτε 338 ευρώ. Καλό είναι να το κάνουν 440 ευρώ. Ας το κάνουν 460 ευρώ. Καλό είναι το Ταμείο Ενεργείας, 460 ευρώ. Σε όλους τους άνεργους, όσοι είναι άνεργοι, ας λαμβάνουν μισθό τα 460 ευρουλάκια το μήνα. Και όσοι είναι υπάλληλοι, όσοι εργάζονται, κατώτατο μισθό είπαμε τα 1600 ευρουλάκια το μήνα. Οι δε δημόσιοι υπάλληλοι, είπαμε Ελλάδα, 400.000 δημόσιοι υπάλληλοι, αστυνομικοί, πυροσβέστες, λιμενικοί, στρατιωτικοί υπάλληλοι, νοσοκομιακοί υπάλληλοι, νοσοκόμοι, γιατροί, δάσκαλοι, καθηγητές, είναι όλοι δημόσιοι υπάλληλοι. Κατώτατος μισθός δημόσιου υπάλληλοι, είπαμε τα 3.000 ευρουλάκια το μήνα. Δεν είναι πολλά 3.000 ευρουλάκια το μήνα, 100 ευρώ την ημέρα. Δεν είναι πολλά 100 ευρώ την ημέρα. Τίποτες, μηδέν, τίποτες. Καλό είναι. Και καλό θα κάνουν οι κυβερνήτες Ελλάδος, δεν ξέρω ποιοι είναι οι κυβερνήτες Ελλάδος.
Καλό θα κάνουν οι κυβερνήσεις Ελλάδος να ενδιαφερθούν για τους κάτοικους Ελλάδος. Να καταργηθεί το ΦΠΑ, να καταργηθεί το ΙΚΑ, να καταργηθούν τα διόδια, να καταργηθούν τα ναύλα αερίου αντίριο. Δεν χρειάζεται να υπερφορολογούνται οι κάτοικοι Ελλάδος. ΦΠΑ 24%, πάει το σπίτι, πάει και το κτήμα. ΙΚΑ 300 ευρώ το μήνα, πάει το σπίτι, πάει και το κτήμα. Έτος 2023, έτος 2024. Έτος 2025, έτος 2026, πες το Θωμάζο, πάλι ξεχάσεις το Θωμάζο, θα κατασχεθούν 260.000 σπίτια Ελλήνων και θα δουν στους Πακιστανούς. Νοικοκυρέοι Πακιστανοί όλη μέρα γελάνε. Φέρανε στην Ελλάδα, φέρανε στην Ελλάδα 6 εκατομμύρια κάτοικοι Πακιστάν, μα χρειάζονται. Τόσοι πολλοί κάτοικοι Πακιστάν στην Ελλάδα, στα πλοία και στα κράτη τους. Δεν τους θέλουμε στην Ελλάδα, να φύγουν από την Ελλάδα. Είπαμε ρε παιδί, καλό θα κάνουν οι Έλληνες κυβερνήτες να ενδιαφερθούν για τους κάτοικους Ελλάδος. Να καταργηθεί το ΦΠΑ, να καταργηθεί το ΙΚΑ, να καταργηθούν τα διόδια, πάει πιστός, να καταργηθούν τα ναύλα αερίου αντίριο, να δοθούν ταμείο ενεργείας σε όλους τους άνεργους, τα 440 ευρώ το μήνα, να δοθούν χρήματα στους χαμηλόμισθους, κατώτατο μισθό είπαμε τα 1.600 ευρώ το μήνα, να δοθούν χρήματα στους δημόσιους υπάλληλους, κατώτατο μισθό είπαμε τα 3.000 ευρώ το μήνα, να δοθούν χρήματα στους συνταξιούχους, να καταργηθούν οι συντάξεις των 300 ευρώ, να καταργηθούν οι συντάξεις των 400 ευρώ, να καταργηθούν οι συντάξεις λιτότητας, κατώτατη σύνταξη σε όλους τους κάτοικους Ελλάδος είπαμε άνω τα 60, άνω τα 65, είτε εργαστηκαν είτε όχι, κατώτατη σύνταξη είπαμε τα 920 ευρώ το μήνα. Πρέπει να δοθούν σε όλους τους συνταξιούχους, κατώτατη σύνταξη είπαμε τα 920 ευρώ το μήνα. Επίσης να καταργηθούν πανελλαδικά τα 2 τρίτα πρώτα ταξί, είναι πολλά τα ταξί ρε παιδί, πολλά τα ταξί. Καταργούνται πανελλαδικά τα 2 τρίτα πρώτα ταξί, θα δοθούν χρήματα σε όλους τους ιδιοκτήτες ταξί, οι οποίοι θα αποσύνουν το ταξί τους, οι οποίοι θα αποσύνουν το αυτοκίνητό τους σε φάπαξ, είπαμε τα 60.000 ευρουλάκια και μηνιαία σύνταξη τα 920 ευρουλάκια το μήνα. Πάμε ρωτήσεις. Διαφορετικά τίποτε σε αυτό. Τίποτε. Καλό θα κάνουν οι Έλληνες οι καταστηματάρχες να πάρουν τα όπλα. Δεν χρειάζεται να πάρουν τα όπλα, να συγκεντρωθούν στο Σύνταγμα και να ζητήσουν από την ελληνική κυβέρνηση να καταργηθεί το ΦΠΑ. Να καταργηθεί το ΙΚΑ, να καταργηθούν τα διόδια, να καταργηθούν τα ναύλα αερίου αντίριο. Επίσης οι Έλληνες συνταξιούχοι δεν χρειάζεται να πάρουν τα όπλα, να συγκεντρωθούν στο Σύνταγμα και να ζητήσουν από την ελληνική κυβέρνηση να αυξηθούν οι συντάξεις. Επίσης οι άνεργοι, η Ελλάδα 7 εκατομμύρια Έλληνες άνεργοι, η Ελλάδα 7 εκατομμύρια Έλληνες κάνουν δίαιτα. Ελλάδα 7 εκατομμύρια Έλληνες δεν έχουν ρεύμα στα σπίτια τους, Ελλάδα 7 εκατομμύρια Έλληνες δεν έχουν παντελόνια να φορέσουν. Επίσης οι άνεργοι να συγκεντρωθούν στο Σύνταγμα και να ζητήσουν στην ελληνική κυβέρνηση ταμείο ενεργείας, να δώσουν χρήματα στους άνεργους. Οι ταξιδίτες επίσης να συγκεντρωθούν στο Σύνταγμα, να ζητήσουν στην ελληνική κυβέρνηση ταμείο ενεργείας, είτε σύνταξη τα 920 ευρουλάκια, είτε ταμείο ενεργείας και να καταργηθούν τα πανελλαδικά, είπαμε τα 2 τρίτα από τα ταξί. Επίσης να καταργηθούν πανελλαδικά τα 2 τρίτα από όλα τα φαρμακεία. Θα δοθούν, είπαμε, σε όλους τους ιδιοκτήτες φαρμακεία, οι οποίοι θα κλείσουν τα καταστήματά τους, θα κλείσουν τα φαρμακεία τους. Εφάπαξ, είπαμε, τα 60.000 ευρουλάκια και μηνιαία σύνταξη τα 920 ευρουλάκια το μήνα. Τα χρήματα είναι δωρεάν. Τυπώνουμε στο προφείο εκατομμύρια ευρώ, τυπώνουμε στο προφείο εκατομμύρια ευρώ. Χρήματα δωρεάν. Και καλό θα κάνουν όσοι είναι άνεργοι. Ας ζητήσουν να γίνουν νέοι αγρότες. Πολλοί άνεργοι ας έρθουν στην επαρχία. Θα δοθούν σε όλους τους άνεργους από 40 στρέμματα γης, όσοι θέλουν να γίνουν νέοι αγρότες. Για την καλλιέργεια, νέοι αγρότες θα φυτέψουν σικές, νέοι αγρότες θα φυτέψουν καρυδιές, νέοι αγρότες θα φυτέψουν φουντουκές. Τίποτε σε αυτό. Νέοι αγρότες θα εργάζονται 60 μέρες το χρόνο και ο μήνας έχει 9.
Πάμε ερωτήσεις, πάμε ερωτήσεις. Δεν χρειάζεται. Καλό θα κάνουν οι Έλληνες οι καταστηματάρχες, θα τα κλείσουν τα καταστήματά τους και να ζητήσουν από την ελληνική κυβέρνηση ταμείο ενεργείας. Δεν χρειάζεται χιλιάδες καταστήματα. Κόστος αγοράς λοκέτο 2 ευρουλάκια, τα κλείνουμε τα καταστήματα, καθόμαστε στις οικίες μας και ζητάμε ταμείο ενεργείας τα 440 ευρουλάκια το μήνα σε όλους τους άνεργους. Πάμε ερωτήσεις. Είμαστε πολύ καλά στην υγεία μας. Όσοι ενδιαφέρονται για την υγεία τους, καλό θα κάνουν να γίνουν vegetarian, είπαμε, να γίνουν vegan, να γίνουν χορτοφάγοι. Έχετε πολλές επιλογές. Φάε φρούτα, φάε λαχανικά, φάε μακαρόνια με λαχανικά, φάε ρύζι με λαχανικά, φάε πατάτες με λαχανικά, φάε πατάτες με πατάτες. Τα κρέατα χοιρινά βοδινά βλάπτουν σοβαρά την υγεία σας. Τα κρέατα χοιρινά βοδινά βλάπτουν σοβαρά την τσέπη σας. Τα κρέατα χοιρινά βοδινά βλάπτουν σοβαρά την υγεία του ζώου. Δεν σας φταίει ούτε το κατσικάκι, ούτε το αρνακί είναι όντα του Θεού. Αγαπάμε όλα τα όντα του Θεού. Πάμε ερωτήσεις. Ναι, εντάξει, έχουμε αυτό τώρα. Εντάξει, δεν θα αυτοκτονήσω, όχι, εντάξει, δεν θα αυτοκτονήσω, αλλά καλό θα κάνουν οι κάτοικοι Νέας Λεύκειας να βάλουν το χέρι στην τσέπη, να δοθούν ευουλάκια. Τίποτα σε αυτό. Ποτέ δεν είναι αργά. Είναι πολύ αργά, είναι πάρα πολύ αργά, αλλά τουλάχιστον εφόσον ενοχλείς 50 χρόνια, βάλε το χέρι στην τσέπη και δώσε να δώσεις ευουλάκια. Θα δώσεις τώρα 5 ευρώ και θα δώσεις και 2 ευρώ και άστο, δεν θέλω τίποτα, άστο. Δεν θέλω τίποτε. Δώσαντες κάτοικοι Νέας Λεύκειας, κάτοικοι Γουμένισσας, κάτοικοι μαζί με τους τουρίστες, δώσαντες έτος 2025 0 ευρώ. Έτος 2024 δώσαντες 26 ευρώ είπαμε και από έτος 2023 από ημέρα Παρασκευή 15 Σεπτεμβρίου, Σεπτέμβριος, Οκτώβριος, Νοέμβριος, 12 μήνες έτος 2024, Ιανουάριος, Φεβρουάριος, Μάρτιος, 3 μήνες δώσαντες total 46 ευρουλάκια, τίποτες, μηδέν, τίποτες. 46 ευρώ δώσαντες, δεν ξέρω, 18 μήνες είναι, πάει στο διάλο. Οι πολλοί τσιγκουνιά, τους αφέντες, άμα ήταν αφέντες, θα δίναν και βουλάκια. Οι πολλοί τσιγκουνιά τρώει τους ηλίθιους. Πάμε ερωτήσεις. Ναι, έχω πάρει τηλέφωνα εγώ σε πάρα πολλές εταιρείες, εφοπλιστικός όμιλος. Έχω πάρει και την εφοπλιστική εταιρεία Βαρελογιάννης. Πήρα τηλέφωνο, τους ενημέρωσα, τους είπα ότι δεν έχω λάβει ποτέ σε επιταγές. Capital Ship Management πήρα πάρα πολλές φορές τηλέφωνο, τους ενημέρωσα ότι δεν έχω λάβει επιταγές. Έχω πάει σε πάρα πολλές εφοπλιστικές εταιρείες. Καλά, έχω στείλει πάρα πολλά email με αριθμό Πειραιώς Bank σε πάρα πολλές εφοπλιστικές εταιρείες. Τίποτα, να καταθέσουν ευλάκια δεν θέλουν τίποτε. Πάμε ρωτήσεις και μου είπαν να κατέβα Αθήνα, δεν θα κατέβα Αθήνα ρε παιδιά, λέω καταθέσετε λεφτά να κατέβα Αθήνα, έλα λέει Αθήνα, λέει θα έρθουν τουρίστες και αυτό, τι με ενδιαφέρει να θα έρθουν τουρίστες, να κατατεθούν βουλάκια, θες να έρθω στην Αθήνα, ωραία να καταθέσετε 2.000 βουλάκια το μήνα, να έρθω στην Αθήνα, δηλαδή με 338 ευρώ το μήνα, πας στο διάλο, ζαγάρια, έρχονται από την Αμερική, έρχονται από τη Γερμανία, από την Αγγλία, έρχονται από χιλιάδες χιλιόμετρα να δουν το χάρι, έρχονται. Ήρθε από χιλιάδες χιλιόμετρα, δώσει κανένα ευρώ. Τίποτα, ευρώ δεν δίνουν τίποτε. Τίποτα, ας πούμε από Αμερική ψευτοαμερικάνοι, αν θα δώσουν 1-2 ευρώ και πολλά σου είπα, τίποτε αυτό. Δεν δίνουν ευρώ, τίποτε, ψευτοαμερικάνοι. Τίποτα εκεί. Κάνα ευρώ, τίποτα. Ευρώ δεν δίνουν, έρχονται από χιλιάδες χιλιόμετρα, βγάζουν φωτογραφίες, βγάζουν βίντεο και ευρώ δεν δίνουν. Πας στο διάλογο, τα ζαγάρια. Τα ζαγάρια. Πάμε ερωτήσεις.
Καλά θα κάνουν οι υπάλληλοι αστυνομικού τμήματος Ίντσας να μάθουν σε ποιες τράπεζες στέλνουν επιταγές στο όνομα Χάρης Αντώνου, να συλλάβουν τραπεζικούς υπάλληλους οι οποίοι 50 χρόνια κλέβουν όλες τις επιταγές του Χάρης Αντώνογλου. Έλα, μην επιταγές, τίποτε. Μην επιταγές. Καλό βράδυ.